Όπως σας είπα στο προηγούμενο βίντεο, θα ασχοληθούμε με το περιφερειακό CCP1. Είναι αυτό εδώ. Εξυπηρετεί 3 λειτουργίες. Εξού και το όνομά του. Capture, Compare, PWM. Οι πρώτες δύο δεν μας ενδιαφέρουν επί του παρόντος, γι' αυτό θα τις προσπεράσουμε και θα πάμε στην τρίτη λειτουργία, την PWM. Βλέπουμε στο σχήμα 8.3 το απλοποιημένο διάγραμμα της μονάδας PWM. Αριστερά έχουμε κάποιους καταχωρητές, registers. Εδώ στη μέση έχουμε ένα flip-flop και δεξιά είναι το ακροδέξι εξόδου, από όπου εξέρχονται οι παλμοί διαμορφωμένοι κατά διάρκεια. Το τριγωνάκι εδώ είναι ένα tri-state buffer, το οποίο καθορίζει αν αυτό το pin θα είναι είσοδος ή έξοδος. Και πάμε τώρα στη βασική λειτουργία. Αρχικά γράφουμε μία τιμή στον PR2, ο οποίος είναι ο period register, καταχωρητής περίοδου λειτουργίας, η οποία αυτή τη τιμή παραμένει σταθερή καθ' όλη τη διάρκεια του προγράμματος. Η περίοδος λειτουργίας είναι αυτή, όπως είπαμε, από εδώ ως εδώ. Αυτό εδώ είναι το duty cycle και από εδώ έως εδώ είναι λογικό 1, τα 12 volt που βλέπατε στο προηγούμενο βίντεο. Τώρα θα μιλάμε για λογικό 1 και λογικό 0. Και εδώ είναι λογικό 0. Όταν λοιπόν ο παλμός βρίσκεται high, έχουμε λογικό 1. Όταν είναι low, έχουμε λογικό 0. Καταγράφουμε λοιπόν την περίοδο λειτουργίας στον PR2 σε διαδική μορφή και οποιαδήποτε στιγμή θέλουμε καταγράφουμε στον CCPR1L πάλι σε διαδική μορφή το duty cycle, το επιθυμητό duty cycle, το οποίο μπορεί να μεταβάλλεται ανά πάσα στιγμή. Όποτε θέλουμε το αλλάζουμε. Και πώς επιτυχάνεται αυτό? Μέσα από το ποδεσιόμετρο αυτό. Αυτό το ποδεσιόμετρο είναι ένας διαιρέτης τάσεως, δέχεται 5 V και ανάλογα με το που βρίσκεται ο δρομέας, λαμβάνουμε και διαφορετική τιμή. Όταν είναι κάτω-κάτω λαμβάνουμε 0, όταν πάει στη μέση 2,5 V, όταν πάει πάνω έχουμε 5 V. Αυτά λοιπόν, αυτές τις τάσεις λοιπόν, διαφορετικές, τις παραλαμβάνει το PIC 16F871 και τις στέλνει σαν διαδική λέξη στο CCPR1L. Τώρα πώς λειτουργεί το όλο θέμα? Εδώ υπάρχει ένας timer, ο timer του, ο οποίος έχει δυνατότητα να μετρήσει, καθώς είναι 10 bit, μπορεί να μετρήσει 2 στη δεκάτη πλην 1 ίσον 1023 μέχρι το 1023, 1, 2, 3, 4, 5 κλπ. Και στο 1024 κάνει overflow και μηδενίζει. Καθώς λοιπόν ο timer 2 μετράει, σε κάθε μέτρημα που κάνει, ο συγκριτής ελέγχει αν η τιμή του timer 2 συμπίπτει με τον PR2. Όταν λοιπόν η τιμή του timer 2 φτάσει να γίνει ίδια με τον PR2, τότε συμβαίνουν 3 πράγματα. Ο timer 2 μηδενίζεται, το pin CCP1 τοποθετείται σε υψηλή τιμή, ώστε να έχουμε ένα high εδώ στην έξοδο, να έχουμε αυτόν τον παλμό, εκτός υπάρχει μια εξαίρεση, αν αυτός ο καταχωρητής έχει 0. Αν η τιμή του καταχωρητή είναι 0, σημαίνει ότι έχουμε 0 duty cycle, επομένως εδώ θα παραμείνει στο low.
Και τρίτον, η τιμή που είναι καταγεγραμμένη εδώ περνάει σε αυτόν τον καταχωρητή, στο CCPR1H, τον slave, ούτως ώστε να μπορεί να γίνει αναγνώσιμη από τον συγκριτή, ο οποίος ταυτόχρονος διαβάζει και τον timer 2, και όταν διαπιστώσει ότι ο timer 2 έχει ακριβώς την ίδια τιμή με την τιμή που έχει ο CCPR1, δηλαδή με την τιμή του duty cycle, τότε κάνει reset το flip-flop και μηδενίζει την έξοδο, δηλαδή σε αυτό το σημείο κατεβάζει τον παλμό στο 0 και για την υπόλοιπη περίοδο έχουμε 0 έξοδο. Και εδώ ξεκινάει πάλι ένας νέος κύκλος λειτουργίας. Ένας νέος κύκλος λειτουργίας όπου η περίοδος είναι ναι μεν ίδια, αλλά μπορεί να διαφέρει το duty cycle. Μπορεί αυτός ο καταχωρητής να έχει ενημερωθεί εκ νέου από τη CPU, διότι προέκυψε μια νέα τιμή από το ποτενσιόμετρο. Μπορεί να άλλαξε θέση το ποτενσιόμετρο. Οπότε αυτή η τιμή ανανεώνεται διαρκώς. Όμως τώρα στη συνέχεια θα μιλήσουμε για το πώς επιτυχάνουμε αυτό το duty cycle σύμφωνα με τα λεγόμενα του κατασκευαστή, πώς επιτυχάνουμε τη συχνότητα λειτουργίας, το PWM, και διάφορα σχετικά που πιστεύω ότι έχουν ενδιαφέρον. Στον πίνακα 8.2 βλέπουμε ένα παράδειγμα με κάποιες προσημειωμένες τιμές που παίρνουν οι καταχωρητές μας, ούτως ώστε να επιτύχουμε διαφορετικά αποτελέσματα στη λειτουργία του PWM. Καταρχήν, η συχνότητα λειτουργίας του μικροεπεξεργαστή βλέπουμε ότι είναι στα 20 MHz. Είναι αυτό που βλέπετε εδώ. Ο κρύσταλλος που έχω βάλει σε αυτό το σημείο είναι 20 MHz. Είναι αυτός που δίνει το χρονισμό στον μικροεπεξεργαστή, που δημιουργεί τη μονάδα χρόνου. Έπειτα παρατηρούμε ότι χρησιμοποιεί διάφορες τιμές όσον αφορά τη συχνότητα του PWM. Έχει 1,22 kHz, 4,88 kHz, 19,53 kHz, 78,12 κτλ. Επίσης, βλέπουμε ότι το resolution, η αναλυτικότητα δηλαδή του PWM, έχει μέγιστη τιμή το 10, τα 10 bits, και ελάχιστη τα 6,5 bits. Καταρχήν, θα σας πω για τη συχνότητα. Επειδή το μοτέρ δέχεται αυτή τη συχνότητα λειτουργίας υπό τη μορφή παλμών, υπάρχει πολύ μεγάλη πιθανότητα, αν το μοτέρ δεν είναι μονωμένο, να ακούγεται αυτή η συχνότητα και να είναι ενοχλητική στο αυτί. Και επειδή το ανθρώπινο αυτί θεωρητικά ακούει από τους 20 Hz έως τους 20.000 Hz, καλό είναι να είμαστε εκτός αυτών των ορίων. Όμως, επειδή συχνότητες που είναι πολύ υψηλές, όπως 78.000, αυτή εδώ, 156.000 και 208.000, δημιουργούν φαινόμενα, τα λεγόμενα skin effect, με ό,τι προβλήματα αυτά συνεπάγονται, αποφεύγω να χρησιμοποιήσω τόσο υψηλή συχνότητα. Για αυτό το λόγο, αλλά και για έναν ακόμα, για το maximum resolution bit, που είναι το 8. Ξεκινάει από 6,5 και φτάνει μέχρι 8. Οπότε, τι κάνω? Χρησιμοποιώ μια συχνότητα όχι χαμηλή, 1,22 kHz ή 488, που είναι πολύ έντονη στα αυτιά. Όταν δουλεύει το μοτέρ θα ακούμε δηλαδή ένα σφύριγμα που θα είναι ενοχλητικό.
Πηγαίνω λοιπόν σε μια συχνότητα 19,53 kHz, η οποία είναι στα όρια του ακουστικού φάσματος του ανθρώπου, με αποτέλεσμα να την ακούνε μόνο μικρά παιδιά. Και αυτά με πολύ ασθενή ένταση θα την ακούνε. Γιατί εκεί το αυτί αρχίζει να μειώνει πάρα πολύ την ευαισθησία που έχει στην απόκριση των ήχων. Οπότε διαλέγουμε σαν frequency τα 19,53 kHz και σε αυτή τη συχνότητα θα πάρουμε και το μέγιστο resolution, τη μέγιστη ανάλυση που είναι 10 bits. Γιατί θέλουμε 10 bits τόσο μεγάλη ανάλυση, γιατί είναι σημαντικό. Αυτό θα σας το δείξω με ένα σχεδιάκι. Η αριθμητική που καταλαβαίνουν οι microcontrollers είναι η αριθμητική του διαδικού συστήματος. Δεν είναι δηλαδή η αριθμητική του δεκαδικού συστήματος που χρησιμοποιούμε εμείς στις ανθρώπινες σχέσεις μεταξύ μας. Είναι μια αριθμητική που είναι βασισμένη σε δυνάμεις του 2. 2 στην πρώτη, 2 στη δευτέρα, 2 στην τρίτη κλπ. Επομένως, αν είχαμε ένα PWM module το οποίο είχε δυνατότητα μόνο για ένα bit ανάλυση, δηλαδή το resolution ήταν ένα bit, αυτό τι θα σήμαινε? Ότι θα είχαμε μόνο ένα ψηφίο στη διάθεσή μας. Και αυτό το ένα ψηφίο θα μπορούσε να πάρει τις τιμές είτε 0 είτε 1. Είτε 1. Άρα πρακτικά, όσον αφορά το duty cycle που θα είχαμε στην έξοδο του PWM, θα ήταν είτε high είτε low. Δηλαδή θα μπορούσαμε να διαλέξουμε μεταξύ αυτών των δύο τιμών. Είτε να είναι high συνεχώς, είτε να είναι low. Αλλά εδώ δεν παρατηρούμε κανένα duty cycle. Είναι σαν να ανοίγουμε ένα διακόπτη. Μία να τον έχουμε στο off, να πηγαίνει στο 0, και μία στο on, όπου παρουσιάζεται η λογική κατάσταση 1. Δεν είναι και τόσο πρακτικό. Δεν θα καθόταν κανείς να φτιάξει ένα ολόκληρο microcontroller για να έχει μόνο αυτές τις δύο καταστάσεις τη στιγμή που θα του αρκούσε και ένας απλός διακόπτης. Αν είχαμε ένα PWM που είχε 2 bit ανάλυση, θα είχε δυνατότητα 4 διαφορετικών τιμών. 0, 0, η μία τιμή, 0,1 η άλλη, 1,1 η άλλη, 1,0 η άλλη και 1,1 η τελευταία. Άρα τι θα μπορούσαμε να κάνουμε? Θα μπορούσαμε να δημιουργήσουμε, αν αυτές τις τιμές τις κατανείμαμε σε ίσες αποστάσεις στους άξονες χ-ψ, θα μπορούσαμε να δημιουργούσαμε 4 διαφορετικά duty cycle. Το ένα θα ήταν αυτό. Θα τα κάνω με διαφορετικό πλάτος, μόνο και μόνο για να δείτε τη διαφορά. Το άλλο θα ήταν αυτό. Το άλλο θα ήταν αυτό. Και το άλλο θα ήταν αυτό.
Δηλαδή, όταν μία πλήρης περίοδος θα ήταν ως εδώ, από εδώ έως εδώ, θα είχαμε τη δυνατότητα να δημιουργήσουμε αυτό το duty cycle που θα ήταν το 0,25 της περίοδου, αυτό το duty cycle που θα ήταν το 50% της περίοδου, αυτό το duty cycle που θα ήταν το 75% και αυτό που θα ήταν το 100%. Μπορώ να τα γράψω κιόλας. Αυτό είναι το 25%. Αυτό το 50%. Και αυτό το 100%. Αν είχαμε 3 bit, θα είχαμε, με 3 bit θα είχαμε 2 στην τρίτη, 8 διαφορετικές περιπτώσεις, οπότε μπορούμε ισόποσα εδώ να χωρίσουμε 8 διαφορετικά διαστήματα και ούτω καθεξής. Ας δούμε ένα παράδειγμα για να καταλάβουμε τι αντίκτυπο έχει στην πρακτική εφαρμογή το resolution του PWM, η ανάλυση δηλαδή. Ας πούμε ότι ένας εργάτης βρίσκεται μπροστά σε μια γραμμή παραγωγής από όπου περνούν προϊόντα και το μοτέρ που κινεί αυτή τη γραμμή παραγωγής έχει μέγιστο PWM resolution 2 bit. Αυτό σημαίνει, όπως είδαμε στο προηγούμενο γράφημα που έφτιαξα, ότι ο εργάτης θα έχει 4 δυνατότητες για να ρυθμίσει την ταχύτητα που περνάει ο διάδρομος από μπροστά του. Αν υποτεθεί ότι στη ρύθμιση 50% της ταχύτητας τα προϊόντα περνάνε πολύ αργά από μπροστά του, γιατί αυτός σε κάθε προϊόν που περνάει βάζει και από μία ετικέτα και παρατηρεί ότι με το PWM στο 50% του μένει πολύς χρόνος από τη στιγμή που βάζει τη μία ετικέτα ώσπου να έρθει το δεύτερο προϊόν μπροστά του. Η λογική κίνηση που θα έκανε θα ήταν να ρυθμίσει το PWM στο 75% που είναι η επόμενη τιμή, για να πάει πιο γρήγορα. Αν όμως το 75% τα προϊόντα περνάνε πολύ γρήγορα από μπροστά του, τότε κάποια προϊόντα δεν θα προλαβαίνει να βάλει τιμές, να βάλει ετικέτες. Δηλαδή μπορεί να βάλει ετικέτα σε αυτό και ένα-δύο να τα χάσει και να ξαναβάλει στο τρίτο. Άρα τι θα ήταν καλό? Θα ήταν καλό να έχει πολλές διαφορετικές τιμές που μπορεί να ρυθμίσει την ταχύτητα του διαδρόμου. Να έχει πολλές επιλογές, όχι μόνο 4. Συνεπώς, τα 10 bit που έχουμε διαλέξει για το δικό μας PWM, αυτό που ήδη έχω κατασκευάσει, δίνουν μια δυνατότητα δίνουν μια δυνατότητα
στο PWM και συγκεκριμένα στην ανάλυση του της τάξεως του 2/10, που ισούται με 1024 διακριτές τιμές. Πρακτικά αυτό πώς μεταφράζεται? Αν έχουμε ένα motor το οποίο περιστρέφεται με 1024 περιστροφές ανά λεπτό, τότε με αυτή την ανάλυση θα έχουμε δυνατότητα (1024 δια 1024) ίσον 1. Τι είναι αυτό 1? Είναι μία περιστροφή ανά λεπτό. Να διορθώσουμε και αυτό. Δηλαδή θα μπορούμε να ρυθμίσουμε το μοτέρ μας από τη μία στροφή ανά λεπτό, αν θέλουμε 2 στροφές ανά λεπτό, αν θέλουμε 3 στροφές ανά λεπτό, έως 1024 στροφές ανά λεπτό. Ενώ στην αντίθετη περίπτωση με τα 2 bit θα είχαμε το 1024 μοιρασμένο στα 4. Δηλαδή χοντρικά 250 στροφές, 500, 750, 1000. Και αυτό ήταν όλο. Επομένως βλέπουμε στην πράξη πόσο αποτελεσματικό είναι το να έχουμε πολύ μεγάλο resolution. Αυτά για σήμερα. Στο επόμενο βίντεο θα συνεχίσουμε, γιατί δεν έχουμε ολοκληρώσει το κομμάτι αυτής της θεωρίας. Ελπίζω να έγινα κατανοητός. Ευχαριστώ που παρακολουθήσατε.